Έτοιμος για unboxing. Έτοιμος για unboxing. Παραγγείλαμε κάποια πραγματάκια εδώ, τα οποία είναι πιο εύκολο να τα βρούμε στην Αγγλία γενικά. Θα είναι ένα ζευγάρι γυαλιών, γιατί έσπασε ένα ζευγάρι που είχαν. Εδώ έχουμε ένα καρπούζι, γι' αυτό δεν είναι μέρος του unboxing, αλλά μου τράβηξε την προσοχή. Μπράβο, ναι, γιατί όχι. Θα το πάμε και αυτό μετά βέβαια, θα το χρησιμοποιήσουμε σίγουρα. Εδώ τι έχουμε. Μην μου πεις ότι έχεις πάρει πάλι καλώδια. Όχι, δεν θυμάμαι βασικά. Παίζει να έχω πάρει και καλώδια, αλλά χρειαζόμουν μια-δυο καινούριες μπλούζες. Γιατί κάποιες παλιές μου ξέφθησαν και ήταν λίγο χάλια. Α, ωραία είναι. Αυτή είναι μία. Είναι οι κλασικές που φοράω οι αμάνικες, φυσικά. Εννοείται. Λοιπόν, και αυτή εδώ επίσης. Αυτός είναι Πώς γοριλάς. φάνηκε, ναι. Πώς φάνηκε, Ωραίος. καλή. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, περνάμε τώρα σε κάτι πιο μεγάλο, πιο γκώδες. Δεν είμαι σίγουρος τι έχει. Εδώ να καλύψουμε. Πολύ σύντομα. Να μαντέψω. Μάντεψε. Τσάλα. Για να δούμε αν μάντεψε σωστά. Και όχι, δεν μάντεψε καθόλου σωστά. Είναι αντάπτορες για πρίζες, γιατί χάλασαν οι αντάπτορες μας για πρίζες που είχαμε προηγουμένως. Οπότε, τους έχουμε αυτούς. Αγγλικό σε ευρωπαϊκό. Είναι λίγο απ' όλα βασικά, κάτσε να τους δω καλύτερα. Πρόσεξε, αυτό σου βγάζει αμερικανικό αντάπτορα, αυτό Αγγλίας και αυτό Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συγκεκριμένα Αγγλίας και Κύπρου, γιατί τις προάλλες ήμασταν Κύπρο και όντως χρειαζόμασταν αυτού του είδους την πρίζα και από εδώ παίρνει απ' όλα. Λοιπόν, χρήσιμο και έχει και USB, οπότε μπορείς να φορτίσεις και το κινητό σου απευθείας αν θέλεις. Αυτός είναι ένας γρήγορος φορτιστής. Ο λόγος που τον πήρα είναι ότι ήθελα να έχω backup φορτιστή. Ήθελε να έχει 1500 φορτιστές. Και να μπορούμε να φορτίζουμε εγώ το λάπτοπ μου και εσύ το λάπτοπ σου ταυτόχρονα σε διαφορετικούς χώρους. Και μέχρι πρότινος ίσως να μην ήταν τόσο εύκολο αυτό. Έτσι έχουμε λοιπόν αυτόν εδώ τον γρήγορο φορτιστή ταχείας φόρτισης. Μπορείς να φορτίσεις το λάπτοπ σου με USB-C και από εδώ έχει αμερικανική πρίζα, αλλά υπάρχει μέσα σε αυτό νομίζω αντάπτορας, κάπου εδώ μέσα ελπίζω, νάτος, ο οποίος το προσαρμόζει σε ευρωπαϊκό ή σε βρετανικό τύπο πρίζας εφόσον βρίσκεσαι σε αυτό το μέρος. Τώρα θέλουμε τον αγγλικό εδώ. Μια μασέλα kickbox, γιατί είχα χάσει την προηγούμενη κάπου στο Ρίο και ήθελα να κάνω προπόνηση τώρα σύντομα. Μετά είναι κάποια ρούχα, μια μπλούζα εδώ, για να δω λίγο αυτή την μπλούζα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, αυτή νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι και κοδομάνικη, που και από φοράω και καμιά κοδομάνικη. Και έχω πάρει και ένα μαγιό, το οποίο είναι για να αντικαταστήσει ένα μαγιό που είχα τις προάλλες και χάλασε. Το οποίο φαίνεται έτσι. Να το. Όπως είναι το ίδιο. Ναι, είναι πολύ παραπλήσιο. Εκείνο ήταν Nike, αυτό είναι Puma, τέλος πάντων, μοιάζει. Αντικαθιστώ τα πράγματα, μου αρέσουν να είναι κάπως ίδια γενικά. Εδώ έχουμε κάποια λουκετάκια. Για τις βαλίτσες μας, γιατί χάσαμε κάποια και ξεμείναμε και έτσι έχουμε 6 λουκετάκια. Τώρα τι άλλο, κάποια πραγματάκια εδώ, ένα πεν που πρέπει να το αντικαταστήσω γιατί έδωσα ένα στη Βίκη γιατί το χρειαζόταν και έτσι έπρεπε να αντικατασταθεί. Και τώρα έχουμε ένα τελευταίο αντικείμενο, θες να μαντέψεις τι είναι? Τραπέζι. Τέλεια, λάθος η μαντεψιά, μπορείς να μαντέψεις ξανά αν θες. Σπίτι. Σπίτι όχι, δεν θέλω σπίτι. Αυτοκίνητο. Όχι. Καρέκλα. Ούτε. Τσάντα. Το βρήκες. Μπράβο, συγχαρητήρια, έπεσες μέσα. Λοιπόν, αυτή είναι μια τσάντα, η οποία θα αντικαταστήσει μια τσάντα πλάτης που την έχω πάρα πολλά χρόνια και δεν είναι καθόλου πρακτική. Αυτή τώρα περνάει για τσάντα πλάτης. Ναι, αυτή έχει τις διαστάσεις που δέχονται οι περισσότερες αεροπορικές ως personal item. Είτε το πιστεύεις είτε όχι, Όχι, δεν είναι μπορεί. στις διαστάσεις του personal item. Είναι τεράστια. Όμως. Θες να ξαναγίνει το πρόβλημα με τη Ryanair? Δεν θα ξαναταξιδέψω με Ryanair, οπότε είμαστε καλυμμένοι. Λοιπόν, το ενδιαφέρον που έχει αυτή η τσάντα είναι ότι κάπου στη μέση έχει αυτού του είδους το σύστημα που σου επιτρέπει να την μεγαλώσεις σε μέγεθος. Έτσι, μπορείς να τη μικρύνεις για να περάσεις σε μια αεροπορική που τη δέχεται και μετά να τη μεγαλώσεις γιατί κερδίζεις λίτρα. Οπότε κερδίζεις πολύ όγκο έτσι. Λίτρα εννοούμε όγκο, έτσι. Ναι, ακριβώς, χωρητικότητα. Οπότε από έτσι γίνεται έτσι και έτσι κερδίζεις χώρο. Τέλεια. Αυτή ήταν η ιδέα. Τι ωραία. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Αυτά λοιπόν. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μαγιό. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Μια χαρά, έκανε μια Καλό. στροφή. Τελειώ. Ναι, σούπερ. Έχεις κι άλλο? Έχω κι άλλο, ναι. Αυτό είναι το δεύτερο. Ναι, και αυτό είναι το δεύτερο. Νομίζω καλό είναι και αυτό. Πώς φαίνεται. Μια χαρά. Τέλεια. Οκ, αυτή είναι η πρώτη μπλούζα. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Μια χαρά. Το μέγεθος είναι μια χαρά νομίζω. Σούπερ. Δεύτερη μπλούζα λοιπόν. Αυτή. Ο γορίλας. Ναι, ο γορίλας. Για γύρνα. Μια χαρά. Πώς φαίνεται αυτή? Αυτή τι είναι? Παραπέμπει σε Star Wars. Έχει πανοπλία. Ναι, Ενώ κράνος και αυτό είναι ένα βαράκι. νομίζω είναι βαράκι, ναι. Είναι λίγο αφηρημένη τέχνη, ας πούμε, αλλά ωραίο. Και γύρνα και την άλλη. Σούπερ. Και τέλος έχουμε κάτι πιο σοβαρό, έτσι λίγο πιο smart casual. Είναι Για αυτή τα η μπλούζα. μαθήματα.
Για μαθήματα, για έτσι περιπτώσεις που δεν με βολεύει το αμάνικο. Μια φορά έχει κρύο και θέλω να βάζω και τον βάνικο. Ναι, ωραία είναι. Καλό. Είναι λίγο κλειστή στο λαιμό νομίζω. Ναι, είναι λίγο. Ίσως αν το ανοίξεις αυτό. Ναι, καλύτερη. Δεν μένει αυτό. Για γυρνά. Καλά, μια χαρά σου πάει. Τέλεια.